Κύριε Δελή, θα ήθελα να μας πείτε μερικές βασικές αρχές σωστής διατροφής για γρήγορο δυνάτισμα. Ωραία ερώτηση. Ωραία ερώτηση, γιατί οι πιο πολλοί που έρχονται στο ιατρείο, πραγματικά η πρώτη κουβέντα που έχουν είναι ότι θέλουν να χάσω γρήγορα. Έτσι είναι τρομερό. Το καταλαβαίνω, γιατί όταν μπει σε μια φάση στέρησης, δεν θες να τραβήξει πάρα πολύ αυτή η διαδικασία ή θες να βιώσεις γρήγορα το αποτέλεσμα. Το πρώτο πολύ σημαντικό, επαναλαμβάνομαι, και σίγουρα θα ακουστούν πολλά πράγματα αρκετές φορές, αλλά αυτά που επαναλαμβάνω είναι τα πολύ σημαντικά στη δίαιτα. Δηλαδή, για να χάσει κανείς βάρος γρήγορα, δεν χρειάζεται να κάνει κάτι δίαιτες που είναι όλη μέρα με νερό ή όλη μέρα με φρούτα ή όλη μέρα με γιαούρτια κτλ. Όταν κάνει κανείς έντονη δίαιτα, στην πρώτη εβδομάδα χάνει, όπως είπαμε, πάντα νερό και μυϊκή μάζα. Που σημαίνει ότι το πρώτο σημαντικό είναι να μην κάνει έντονη δίαιτα την πρώτη εβδομάδα. Ξεκινάει κανείς με μια δίαιτα σχετικά ήπια, η οποία να έχει και αρκετό ποσοστό πρωτεϊνών. Ο λόγος είναι ότι στην πρώτη εβδομάδα χάνουμε αρκετές πρωτεΐνες, το έχουμε ήδη πει, άρα χρειάζεται αυξημένος αριθμός πρωτεϊνών για να μην χαθεί μυϊκή μάζα. Στη βδομάδα το πολύ σημαντικό που συμβαίνει είναι ότι κόβεται η πείνα, γιατί μόλις κινητοποιηθεί το λίπος μετά την τρίτη-τέταρτη μέρα και στη βδομάδα 100%, από την καύση του λίπους παράγεται μια ορμόνη που λέγεται κετόνη, που περνάει στον εγκέφαλο και κόβει την πείνα. Άρα, ξεκινάμε πάντα μια ήπια δίαιτα με πολλές πρωτεΐνες για να μην χαθεί μυϊκή μάζα. Στη βδομάδα κόβεται η πείνα από την ίδια τη δίαιτα και από εκεί μετά εντατικοποιούμε. Θα σας πω πώς μπορεί να είναι πολύ πιο έντονη η δίαιτα, αλλά εντατικοποιούμε πάντα μετά τη βδομάδα. Εκεί ό,τι χαθεί είναι λίπος. Όμως. Τους υδατάνθρακες όμως δεν τους κόβουμε. Όχι. Όταν λέμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Όταν λέμε πρωτεΐνες, πολλοί άνθρωποι μάλλον μπερδεύουν την έννοια τρώω αρκετές πρωτεΐνες με τη δίαιτα Atkins που έχει πολλές πρωτεΐνες. Έτσι. Δεν έχει και η Dukan. Δεν έχει καμία σχέση αυτό που λέμε τρως πολλές πρωτεΐνες με Dukan ή Atkins. Η Dukan ή η Atkins είναι οι δίαιτες οι οποίες δεν έχουν υδατάνθρακες. Είναι οι λεγόμενες χημικές δίαιτες. Ακριβώς, έτσι. Όταν δεν έχουν καθόλου υδατάνθρακα ή έχουν πολύ χαμηλό ποσοστό, παίζουν με την ινσουλίνη, έχουν πιο μεγάλη απώλεια βάρους. Είναι μετρημένο ότι οι δίαιτες αυτές έχουν καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά έχουν πάρα πολλές παρενέργειες. Δηλαδή, μπορεί να ανεβάσουν. Πειράζουν τα νεφρά, κάνουν δυσκολιότητα, κάνουν δυστημία, επειδή δεν υπάρχει υδατάνθρακας. Δεν νιώθει καλά όλος, έχει νεύρα. Έτσι. Κάνει μυοσφαιρινουρία, κάνει δυσκολιότητα, τριχόπτωση, πέτρα στη χολή. Πάρα πολύ υψηλά ποσοστά όπου έχουν πέτρες στη χολή οι άνθρωποι που κάνουν αυτές τις έντονες δίαιτες. Τις αποφεύγουμε δηλαδή. Ναι. Δεν συνίσταται ιατρικά ποτέ. Μπορεί για ένα μικρό διάστημα να το χρησιμοποιήσεις για να ξεκολλήσεις κάποιον, αλλά δεν είναι η δίαιτα που θέλουμε. Όταν λέμε εμείς ότι θέλουμε αρκετή πρωτεΐνη, σημαίνει ότι θέλουμε περίπου 1 γραμμάριο 1 κιλό βάρους. Αυτό το υπολογίζει κάποιος που βγάζει τη δίαιτα, 0,8 γραμμάρια είναι για την ακρίβεια. Μόλις συμπληρώσουν τις πρωτεΐνες αυτές, ο οργανισμός δεν χάνει μυϊκή μάζα και οι υπόλοιπες θερμίδες είναι φρούτα, σαλάτες, υδατάνθρακες, μακαρόνι, ρύζι. Έχει υδατάνθρακες ίσα-ίσα το 50 με 60% σε μια σωστή διατροφή πρέπει να είναι υδατάνθρακες οπωσδήποτε. Έλεγα λοιπόν ότι οι βασικές αρχές είναι πρώτον, να μην κάνεις έντονη δίαιτα την πρώτη εβδομάδα. Δεύτερον, εφόσον δεν θα χάσεις γρήγορα, εντατικοποιείς από την δεύτερη εβδομάδα και μετά. Τρίτον, δεν κάνεις εκείνο το πικ μία φορά τη βδομάδα που έχουμε πει πάνω από τις θερμίδες που μπορείς να κάψεις. Δηλαδή, αν κάποιος καίει 2.000 θερμίδες και κάνει μια δίαιτα 1.000 θερμίδων, τη μέρα που θα φάει 2.200, όχι να πάει να φάει υπερβολικά, να φάει λίγο παραπάνω από αυτό που δικαιούται. Θεωρείτε ότι πρέπει να πέφτει σταδιακά στις θερμίδες που καταναλώνει? Όχι. Στην πρώτη εβδομάδα πας λίγο πιο ήπια, ναι, γιατί είναι πολύ μεγάλη η πείνα στην πρώτη εβδομάδα. Στη δεύτερη κόβεται από την κετόνη που σας είπα πριν. Συνηθίζει όμως ο οργανισμός στη δεύτερη εβδομάδα. Δεν συνηθίζει. Βγαίνει η κετόνη από το λίπος, δεν συνηθίζει. Δυστυχώς η πείνα δεν συνηθίζεται ποτέ. Τι γίνεται? Όταν ο οργανισμός καίει λίπος, από το λίπος παράγεται μια ουσία που λέγεται κετόνη που κόβει την πείνα. Αυτή είναι η μαγεία της φύσης. Δηλαδή, όταν δεν υπάρχει φαγητό, στην κατοχή, δεν είχαν να φάνε, άρα έπρεπε να κάψουν λίπος. Θα είχαν τρελαθεί από την πείνα οι άνθρωποι. Ναι. 4-5 μήνες νηστικοί. Βγαίνει η κετόνη και κόβει την πείνα. Έτσι. Άρα, από τη δεύτερη εβδομάδα είναι πολύ πιο εύκολο και στην πράξη να γίνει η δίαιτα, γιατί μπαίνει κανείς σε κέτωση, κόβεται η πείνα. Οπότε εκεί εντατικοποιείς, έτσι. Και το σημαντικό είναι να μην κάνει το πικ πάνω από τις θερμίδες που μπορεί να κάψει κανείς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το επόμενο είναι να φροντίζει να έχει 4 με 5 γεύματα την ημέρα μοιρασμένα. Και γιατί μεταγευματικά αυξάνεται πάρα πολύ ο μεταβολισμός. Έτσι. Αυτό που έλεγα πριν, ότι με το γεύμα
αυξάνεται ο μεταβολισμός. Είναι πολύ σημαντικό να τρώει κανείς τουλάχιστον 4 με 5 γεύματα. Και ποσότητες μοιρασμένες. Μοιρασμένες, έτσι. Αυτό εξαρτάται από τον καθέναν. Δηλαδή, αν ο άλλος γυρίζει τη δουλειά του 7 το απόγευμα, δεν μπορεί να του πει πάρε στο γραφείο 2 ώρα ή 3 φαγητό. Μπορεί και να το πάρει, αλλά μπορεί να φάει και λίγο πιο ήπιο. Πόσο χρόνο πρέπει να έχει διαφορά μεταξύ του? 2 ώρες και πάνω. Ναι, πρέπει τα γεύματα να αποφεύγουν, θα το έλεγα αμέσως μετά. Πρέπει να απέχουν 2 ώρες και πάνω, γιατί τόσο διαρκεί η πέψη, ώστε να ξαναμπεί στη διαδικασία της πέψης ο οργανισμός και να ανεβάσει το μεταβολισμό του. Οπότε, για να το κλείσω και να τα πω συνοπτικά, πρέπει να μην ξεκινάει κανείς μια έντονη δίαιτα γιατί χάνει μυϊκή μάζα. Από τη δεύτερη εβδομάδα, όπου έχει κοπεί η πείνα, γιατί έχει βγει η κετόνη από την καύση του λίπους, εντατικοποιεί, χρειάζονται 3 με 4 γεύματα. 4 με 5 γεύματα την ημέρα για να γίνουν σωστά οι καύσεις. Σε κάθε γεύμα πρέπει να υπάρχει έστω και λίγη πρωτεΐνη, γιατί οι πρωτεΐνες δεν μπορούν να απορροφηθούν σε μεγάλη ποσότητα ώστε να απορροφηθεί σωστά. Βάζουμε λοιπόν στα γεύματα πρωτεΐνη που κάνει καύσεις και τα γεύματα απέχουν 2 ώρες και πάνω. Και από εκεί και μετά, αν θες να πας πιο έντονα, απλά κατεβάζεις θερμίδες και υπάρχουν μηχανισμοί να το κάνεις αυτό.